Ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, Δημήτρης Κουτσούμπας, βρέθηκε στον Αϊστράτη, όπου εγκαινιάστηκε από το κόμμα μνημείο για τους εξόριστους. Εκεί αναφέρθηκε στο χρονικό των διώξεων που άσκησε και επέβαλε το ελληνικό κράτος κατά πολιτικών αντιπάλων, με τους πρώτους εξόριστους να φτάνουν στον Αϊστράτη κατά ομάδες το 1929. Να δούμε ένα σημείο από την ομιλία του. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ σε μια επίσκεψη υπόσχεση, προσκύνημα στον Άι Στράτη για να τιμήσουμε τους αλίγιστους της ταξικής πάλης, χιλιάδες αγωνιστές, κομμουνιστές, εξόριστους που έζησαν για πάρα πολλά χρόνια σε αυτό εδώ το νησί στη μέση του Αιγαίου, καταδιωκόμενοι από το αστικό κράτος, πολλοί άφησαν εδώ τη ζωή τους.